Καλησπέρα σας αγαπημένοι μου ακροατές, δύναμη φως. Συνεχίζουμε και απόψε την εκπομπή μας Μύθου Οδός. Μαζί σας για ακόμη μια φορά η Αρετή. Απόψε θα μιλήσουμε για τη Δήμητρα και Περσεφόνη, κόρη. Μύθου Οδός, δεύτερος κύκλος. Ξεκινάμε. Εύχομαι σε όλους καλή μας ακρόαση. Δίπλα στη Γαία, που είναι μία θεότης αρκετά ασαφής και έχει χαρακτήρα κοσμογονικό, εμφανίστηκε από πολύ νωρίς στη μυθολογία και μια άλλη θεά που λατρεύτηκε και αυτή από Έλληνες σαν προσωποποίηση της γης. Είναι η Δήμητρα. Ορισμένοι συγγραφείς ισχυρίζονται ότι η θεά αυτή δεν είναι παρά μια ειδική μορφή της Γαίας. Η Γαία, λέει ο Φρανσουίς Λενορμάντ, είναι η γη στην πιο απόλυτη υλική της υπόσταση ή όπως τον Ησίοδο, η γη με την έννοια μιας πρωτόγονης κοσμογονικής δύναμης. Αντίθετα, η Δήμητρα ήταν η γη με την ειδική έννοια του εδάφους που παράγει τη χλωρίδα και τους καρπούς, οι οποίοι είναι απαραίτητη για τη διατροφή του ανθρώπου. Εξ αυτού πηγάζει και ο τριπλός χαρακτήρας της. Είναι θεά της γεωργίας. Είναι η θεά που επιστατεί στη σύσταση των ανθρωπίνων κοινωνιών και ιδιαίτερα στη θέσπιση των νόμων του γάμου, και είναι τέλος η χθόνια θεότητα που επιστατεί στη μοίρα των νεκρών, που κατεβήκανε στις υποχθόνιες περιοχές. Απέναντίας ο Πολ Φουκάρτ πιστεύει ότι οι υποστάσεις των δύο θεοτήτων που μας απασχολούν είναι σαφώς αντίθετες. Η γη όπως ο ουρανός και ο ήλιος ανήκουν στην πρώτη εποχή των θεοτήτων που γειτονεύουν ακόμα με το χάος, από το οποίο μόλις και με τα βίας αποσπάστηκαν. Είναι η συμπαντική μητέρα. Παράγει και τρέφει όλα τα πλάσματα. Ό,τι ζει από αυτήν προέρχεται και σε αυτήν επιστρέφει. Η γονιμότητά της είναι αστήρευτη. Λειτουργεί όμως δίχως τάξη και σχεδόν αυτόματα, αδιαφορώντας για τις τύχες τους. Η γη γεννάει αδιάκοπα και το καλό και το κακό, τους θεούς και τους τιτάνες, τα τέρατα και τα χρήσιμα ζώα, τα θρεπτικά φυτά και τα ψάρια. Η γη λατρεύτηκε σε όλο τον ελληνικό κόσμο και δεν έπαψε ποτέ να λατρεύεται. Μα η γη παρέμεινε σχεδόν απρόσωπη και η εικόνα της δεν έχει σαφή χαρακτηριστικά. Η Δήμητρα δεν είναι ούτε η γη ούτε μια μορφή της γης. Ανήκει στον κύκλο των νεωτέρων θεοτήτων που αντικατέστησαν τις παλιές θεότητες. Ανήκει στις θεότητες που έχουν μια προσωπικότητα και μια ιστορία. Έχουν σαφείς ιδιότητες και το κυριότερο, έχουν συνειδητοποιήσει τα όρια της εξουσίας τους. Είναι ζήτημα αν μπορούμε να συμπεριλάβουμε και τη Δήμητρα στις χθόνιες θεότητες. Δεν κατοικεί στα έγκατα της γης, αλλά στον Όλυμπο, μια από τις ιδιότητές της, όπως και της γης, είναι η γονιμότητα. Μια γονιμότητα όμως που υποτάσσεται σε κανόνες και είναι ενεργητική. Περιοχή της είναι τα ανώτερα στρώματα του εδάφους, που τα μεταμορφώνει με την καλλιέργεια. Είναι η δύναμη που δίνει ζωή στους χρήσιμους σπόρους και αυτή τους βάζει να φυτρώνουν και να ευδοκιμούν. Αυτή έμαθε στους ανθρώπους την τέχνη να τους καλλιεργούν και επινόησε για χάρη τους τα απαραίτητα εργαλεία. Τους έδειξε επίσης πώς να εξημερώνουν τα ζώα που τους βοήθησαν στην εργασία τους και τους εξασφαλίσανε μια σίγουρη τροφή. Σε αυτές τις υλικές προόδους προστίθεται και η ευεργεσία μιας ζωής περισσότερο πολιτισμένης. Στη Δήμητρα αποδίδεται η τιμή, ότι όρισε τους νόμους
πάνω στους οποίους βασίστηκε η οικογένεια με το θεσμό του κανονικού γάμου και με το σεβασμό των προγόνων. Τους νόμους δηλαδή που καθιέρωσαν τους πρώτους κανόνες των νεοειδρωθέντων πόλεων. Ο Φουκάρτ προσθέτει και την εξής ενδιαφέρουσα παρατήρηση. Οι ελληνικές θεότητες είναι σχεδόν όλες τους πολεμικές και αυτό που τις απασχολεί πάνω απ' όλα είναι οι τιμές που θα τους αποδοθούν, τα συμφέροντά τους, τα πάθη τους, ενώ η Δήμητρα είναι βασικά μια ειρηνική θεά. Το κύριο χαρακτηριστικό της είναι η καλοσύνη και η φροντίδα για τους ανθρώπους. Επινοεί και προστατεύει κάθε τι που μπορεί να κάνει τη ζωή πιο ευχάριστη και πιο ευτυχισμένη. Η αποστολή του ευνοούμενου ηρωάτης του Τριπτόλεμου δεν έχει τόσο σαν σκοπό της την επέκταση της εξουσίας της στον κόσμο, όσο τη διάδοση των ευεργεσιών της σε όλες τις χώρες, δηλαδή τη διάδοση της γεωργίας και του πολιτισμού. Ο ίδιος συγγραφέας ισχυρίζεται ότι η μορφή της Δήμητρας δεν είναι προϊόν της ελληνικής φαντασίας. Κατά την άποψή του, η μορφή αυτή εισήχθη σε μια πολύ αρχαία εποχή από την Αίγυπτο, όπου την ξαναβρίσκουμε με το όνομα Ίσης. Ο Φουκάρτ στηρίζει τη γνώμη του σε ατράνταχτα σχεδόν επιχειρήματα. Παρ' όλα αυτά, ωστόσο, η πλειοψηφία των σύγχρονων συγγραφέων δεν δέχεται την άποψή του. Πολύ πρόσφατα ακόμη, ο Φουκάρτ έγραψε: «Όπως και πολλοί άλλοι ιστορικοί των θρησκευμάτων, πιστεύω ότι η τόσο ανθρώπινη θεά του ομηρικού ύμνου προήλθε και διαφοροποιήθηκε λίγο-λίγο από μία θεία μορφή, ασαφή και μυστηριώδη, από το πνεύμα δηλαδή της γης, από τη χθόνια και βλαστική δύναμη. Δεν θέλω να πω ότι εμφανίστηκε με έναν τρόπο αυτόματο και είναι πολύ πιθανόν να συντελέσανε στην εξέλιξη αυτή και εξωτερικές επιδράσεις. Είναι πιθανό λόγου χάρη να δέχτηκε τις επιδράσεις των θεοτήτων που είχαν ήδη αποκτήσει μια σαφή προσωπικότητα και οι οποίες εμόλυναν ενδεχομένως την αρχαία Δήμητρα. Δεν θα ασχοληθούμε περισσότερο με αυτό το πρόβλημα που για πολλά χρόνια ακόμα θα αποτελέσει σίγουρα αντικείμενο ζωηρών συζητήσεων μεταξύ των επιστημόνων. Όποια και αν είναι η καταγωγή της, ξένη ή ελληνική, παραμένει γεγονός ότι η Δήμητρα κατέχει μια ολότερα ειδική και εξαιρετικά σπουδαία θέση στη μυθολογία. Μύθοι σχετικοί με τη Δήμητρα. Γενεολογία της Δήμητρας. Οι σχέσεις της με τις άλλες θεότητες. Κόρη του Κρόνου και της Ρέας, η Δήμητρα έπαθε αυτό που πάθανε και οι αδελφές της Ήρα και Εστία, καθώς και οι αδελφοί της Άδη και Ποσειδών. Θύμα της ιδιοτελούς αδιφαγίας του πατέρα της, που την είχε καταπιεί, η Δήμητρα ξαναείδε το φως της ημέρας όταν ο Δίας νίκησε τον Κρόνο. Τα έχουμε πει στον πρώτο κύκλο της εκπομπή μας Μύθου Οδός. Έχουμε πει ότι η θεά υπέκυψε στις ερωτροπίες των δύο αδελφών της, του Δία και του Ποσειδώνα, και μάλιστα είπαμε ότι τις συνέπειες αυτές είχαν όλες αυτές οι περιπέτειες. Θα πρέπει όμως να επανέλθουμε και εδώ επί του θέματος. Σύμφωνα με έναν μύθο που αναφέρει ο Αρνόβιος, ο Δίας, για να ξελογιάσει τη Δήμητρα, μεταμορφώθηκε σε ταύρο. Από την ένωση αυτή γεννήθηκε η Περσεφόνη, που όπως θα πούμε παρακάτω, η προσωπικότητά της δεν θα χωριστεί ποτέ από την προσωπικότητα της μητέρας της. Μα και ο Ποσειδών ερωτεύτηκε επίσης την αδελφή του. Η Δήμητρα
για να απαλλαγεί από τις ενοχλητικές προτάσεις του, μεταμορφώθηκε σε φοράδα και ανακατεύθηκε στο κοπάδι των αλόγων του βασιλιά Όγκιου, που ήταν γιος του Απόλλωνα. Ο μύθος λέει ότι όταν η Δήμητρα πήγε και κοιτάχτηκε με τη μορφή αυτή στα νερά της Στιγός, ο ποταμός έγινε κατάμαυρος. Για να φτάσει το σκοπό του, ο βασιλιάς της θάλασσας μεταμορφώθηκε σε άτη και η θεά βρέθηκε στην ανάγκη να υποστεί την περίπτυξή του. Στην αρχή η Δήμητρα οργίστηκε φοβερά. Ηρέμησε όμως όταν λούστηκε στον Λάδωνα. Απόκτησε από τον Ποσειδώνα μια κόρη που κανένας δεν τολμούσε να προφέρει το όνομά της και τον είπε Αρίωνα. Γι' αυτό η θεά ονομάστηκε Ερηνής και Λουσία. Το πρώτο επίθετο εξηγούσε την οργή της και το δεύτερο τον κατευνασμό της. Δήμητρα και η Ασίων. Στις δύο περιπτώσεις που αφηγηθήκαμε, η Δήμητρα βιάστηκε από τους δύο αδελφούς της, τον Δία και τον Ποσειδώνα. Βρίσκουμε όμως τους αρχαίους συγγραφείς και έναν άλλο μύθο, όπου η θεά δεν φαίνεται και τόσο ακατάδεκτη και ας έχει να κάνει με κοινό θνητό. Η Δήμητρα, θεά ισχυρότατη, λέει ο Ησίωδος, απόλαυσε τις χαρές του έρωτα με τον ήρωα Ιασίωνα σε ένα χωράφι 3 φορές οργωμένο στην έφορη Κρήτη. Εκεί γέννησε τον ευεργετικό Πλούτο, ο οποίος διατρέχοντας την απεραντοσύνη της γης και την απλόχωρη ράχη της θάλασσας, επιδαψιλεύει στους θνητούς που η τύχη τους οδηγεί κάτω από το χέρι του πλούτη και ευημερία. Ο Οβίδιος εξάλλου γράφει σχετικά. Η θεά της Κρήτης είδε μια μέρα τον Ιασίωνα στους πρόποδες της Ήδης, καθώς χτυπούσε με σίγουρο χέρι και σκότωνε τα άγρια θηρία του δάσους. Μόλις τον είδε, άναψε ξάφνου μέσα στις φλέβες της η φλόγα της αγάπης. Και από τη μια η ντροπή και από την άλλη ο έρωτας αγωνιστήκανε ποιος θα πάρει με το μέρος του την καρδιά της. Ώσπου στο τέλος η ντροπή νικήθηκε. Τότε να δεις που αμέσως ξεραθήκανε τα βλάκια των χωραφιών και η γη έδωσε λίγη σοδιά μόλις έδωσε τους σπόρους που της είχαν εμπιστευτεί σπέρνοντας την προηγούμενη χρονιά. Οι ζευγολάτες πιάνανε ξανά τον όργο και μοχτούσανε χωρίς να παρατήσουν στιγμή το αλέτρι. Τα 9 τους χαράκωναν και σκίζανε τα πυρωμένα στέρνα της γης και τα βαθιά αυλάκια ξαναδέχτηκαν τον σπόρο, μα πάλι πήγανε του κάκου όλοι οι κόποι των ξωμάχων. Η δυνατή θεά τριγύρναγε μονάχη μέσα στο πυκνό δάσος και από τα μακριά μαλλιά της πέσανε τα αστάχυνα στεφάνια και από όπου πέρναγε η θεά όλοι μαντεύανε πλούσιες σοδιές. Ακόμα και τα δάση στο βουνό της Ήδης τα πνίγανε τα στάχια. Ακόμη και ο άγριος κάπρος χόρτενε την πείνα του τρώγοντας στάχια που λυγίζανε από το βαρύ καρπό τους. Τότε ο Μίνωας έδωσε ευχή να τύχουνε πολλές παρόμοιες χρονιές στη χώρα του και ευχήθηκε ακόμα ο νομοθέτης αιώνιο έρωτα στη Δήμητρα. Ποιος ήταν αυτός ο τυχερός αντίζηλος του Δία και του Ποσειδώνα? Άλλοι τον θέλουν γιο του Μίνωα και της νύμφης Φρονίας. Άλλοι λένε ότι οι γονείς του ήταν ο Κόρυβος, η Κόρυθος και η Λέκτρα. Ο Όμηρος αναφέρει ότι τον κεραυνοβόλησε ο Δίας. Έτσι και η Όρια, η Δήμητρα, σαν έτρεξε η καρδιά της στον Ιάσιο και πήρε την αυτό στην αγκαλιά του, μες στο χωράφι το οργωτό, μόλις τα ακούει ο Δίας και αστράφτη και θανατερό του στέλνει αστροπελέκι. Υπάρχουν, είναι αλήθεια, και άλλοι συγγραφείς που αφηγούνται ότι
Ο Ιασίων κεραυνοβολήθηκε είτε επειδή τόλμησε να επιδιώξει την εύνοια της Δήμητρας, είτε επειδή πρόσβαλε ένα άγαλμα της θεάς, είτε τέλος επειδή αποπειράθηκε να βιάσει το φάντασμά της. Δήμητρα και Ερησίχθον. Ο Οβίδιος μας αφηγείται με πολλές λεπτομέρειες την ιστορία του Ερησίχθονα, γιο του Τρόπα, που η Δήμητρα τον τιμώρησε με το πιο αβάσταχτο μαρτύριο, δηλαδή με το μαρτύριο της πείνας, επειδή τόλμησε να κόψει μία δρύ αφιερωμένη σε αυτήν. Ο Ερησίχθον φερνότανε με καταφρόνεια στους δυνατούς θεούς και δεν έστεργε να κάνει μια θυσία να εφρανθούν και αυτοί την κνήσα από το βωμό τους. Βέβυλος καθώς ήταν, λένε, μπήκε στο δάσος και χτύπαγε με κακούργο σίδερο τα δέντρα και πλήγωνε τους κορμούς που είχαν σεβαστεί αιώνες. Υπήρχε εκεί και ένας σεβάσμιος δρύς, τόσο μεγάλος που μονάχος του φάνταζε σαν δάσος. Οι πιστοί στολίζανε βλαβικά τον κορμό του με κορδέλες, γυρλάντες και στίχους, ευχαριστώντας έτσι τη Δήμητρα για τις ευεργεσίες που τους είχε κάνει. Μα ο γιος του Τρόπα, και όταν είδε τα στολίδια, πάλι δεν είπε να παρατήσει το ανίωρο τσεκούρι του, μόνο διέταξε τους δούλους του να κόψουνε το δέντρο εκείνο. Και όταν τους είδε να στέκουν δίβουλοι, άρπαξε αυτός του από ένα δούλο το πελέκι και έτσι μίλησε ο κακούργος. «Δεν με νοιάζει αν τον έχει στην καρδιά της η Δήμητρα το δρύ, ή αν ο δρύς είναι ίδια η Δήμητρα, έτσι κι αλλιώς θα πέσει στο χώμα η πράσινη κορφή του». Και σήκωσε το κοφτερό τσεκούρι του και άρχισε να χτυπάει τον κορμό του δέντρου. Και ο δρύς τραντάχτηκε και βόγγιξε και χλωμιάσανε τα φύλλα, τα βαλανίδια και τα κλαδιά του. Και μόλις πέσανε οι πρώτες τσεκουριές και πετάχτηκαν δόθε κήθε τα κομμάτια της φλούδας, έτραξε ποτάμι το αίμα από τις πληγές του. Και όταν είδανε το θαύμα οι δούλοι, μαρμαρώσαν από τον τρόμο τους. Μόνο ένας δεν γιώτεψε και έπιασε το ανώσιο χέρι να εμποδίσει την ιερόσιλη πράξη. Τότε γύρισε οργισμένος ο Θεσσαλός και είπε στο δούλο: «Τώρα θα πάρεις άξια πληρωμή για τον ευλαβικό σου ζήλο». Και καθώς κράταγε ψηλά το πελέκι για να χτυπήσει το δέντρο, στρέφει γοργός και δίνει μια και πέφτει το κεφάλι του δούλου. Ύστερα βάλθηκε Μελίσσα να καταφέρνει τσεκουριές στο δρύ. Σε μια στιγμή ακούστηκε από την κουφάλα του φωνή που έλεγε: «Είμαι νύμφη, αγαπημένη της Δήμητρας, και ο δρύς που κόβεις ήταν άσυλό μου. Τρέμε, γιατί η φωνή μου πεθαίνοντας προλέει βαριά ποινή για το κακούργημά σου. Η τιμωρία σου δεν θα αργήσει και ο θάνατός σου θα είναι μια παρηγοριά για μένα, γιατί με αυτόν θα πληρώσεις το δικό μου θάνατο». Μα ο γιος του Τρόπα δεν τρόμαξε κι όλο χτύπαε με κακούργο πάθος το δρύ. Κι ύστερα, δένοντας με σκοινιά τα πιο ψηλά κλαδιά του, τα τράβηξε και έριξε κατά γη στο μέγα δέντρο. Και έπεσε ο δρύς και σύντριψε από κάτω του το μισό δάσος. Και οι Δριάνες είδανε την προσβολή του δάσους σαν δική τους προσβολή και οργίστηκαν και κλάψανε το θάνατο της αδελφής τους και φόρεσαν πέθυμα ρούχα και πήγανε στη Δήμητρα και την παρακάλεσαν να τιμωρήσει σκληρά τον Ερησίχθονα. Η Δήμητρα εισάκουσε την παράκλησή τους και καθώς κατένευσε με τη θεία κεφαλή της, τρεμουλιάσανε τα αυλάκια με τις πλούσιες οδιές. Και σοφίστηκε η Δήμητρα να επιβάλλει τρομερό μαρτύριο στον ένοχο, τόσο που ήτανε να τον λυπάσαι, αν ταιριάξει βέβαια λύπηση για τους κακούργους. Όρισε να τον βασανίζει μεγάλη πείνα. Ένας ανεμοστρόβιλος φέρνει την πείνα στο παλάτι του Ερησίχθονα
και την απειθώνει μπροστά στο κατόφλι. Η πείνα μπαίνει μέσα και πάει ίσα στο κρεβάτι του. Ήταν νύχτα και ο Ανώσιος κοιμότανε βαθιά. Η πείνα τον σκεπάζει με τα φτερά της και φυσάει το τρισφαρμακωμένο χνότο της πάνω του και του γιομίζει με την ανάσα της και στόμα και λαρύγγι και στήθος, σκάβοντας και φυτεύοντας μέσα στα σωθικά του τη λιγούρα. Και αφού εξεπλήρωσε τη διαταγή της Δήμητρας, η πείνα ξανά φύγε από το παλάτι της Αυθονίας και γύρισε στην ερημιά της και στο στέρφο της σπήλαιο. Ύπνος γλυκός εχάιδευε ακόμη τον Ερησίχθωνα με τα πράα φτερά του και ξεγελιέται αυτός από ένα όνειρο και ζητάει να φάει. Το στόμα του ανοίγει και πάλι κλείνει ασταμάτητα. Τα δόντια του χτυπάν πάνω στα δόντια του και καταπίνει τάχατες μασώντας, ενώ το τίποτα μασάει. Ξυπνώντας, νιώθει αμέσως την πείνα του, ξεσκίζει στόμα και λαιμό και σωθικά του ως μέσα. Δίνει διαταγή να αδειάσουν τη γη, τη θάλασσα και τον αέρα και ό,τι φαγώσιμο βρουν να το φέρουν μπροστά του. Και ενώ είχε πλήθος αγαθά και περίσσιες τροφές, αυτός παραπονιόταν και έλεγε πως δεν χορταίνει. Και φωτρώναν με ξέχυλες πιατέλες στο τραπέζι του και αυτό ζητούσε να του φέρουν κι άλλο φαΐ. Και ό,τι θα φτανε να τρέφει πολιτείες και ολάκερους λαούς δεν του φτανε αυτού να χορτάσει την πείνα του. Γιατί όσο μάσαγε βιαστικά και όσο κατάπινε, τόσο πιο λέμαργος γινόταν. Δεν πρόφτανε να παραχώσει το κρέας του μέσω στόμα του και αμέσως ζήταγε κι άλλο κρέας, κι άλλο. Η κοιλιά του έγινε άβυσσος, άπατη, και όσο προσπαθούσε αυτός να τη γεμίσει, τόσο βαθύτερη γινόταν εκείνη. Στα βάθη της κοιλιάς του που την τυραννούσε η πείνα, χάθηκε κιόλας όλη του η πατρική κληρονομιά, χωρίς να καταφέρει ο άγρια πείνα ούτε τη βουκέντρα σου να ξεφύγει, ούτε την κακιά φωτιά που του καίγε το στόμα να σβήσει. Και αφού καταβρόχθησε όλα του τα πλούτη, δεν του μείνε πια παρά μια κόρη μόνο που της άξιζε καλύτερος πατέρας. Μες στην απόγνωσή του την πούλησε κι αυτή, μα η μύστρα που κάποτε την είχε ξελογιάσει ο Ποσειδώνας επικαλέστηκε το Θεό της θάλασσας και αυτός, για να τη γλιτώσει από τη σκλαβιά, τη μεταμόρφωσε σε γέρο ψαρά. Τότε η μύστρα ξαναγύρισε στον πατέρα της που την ξαναπούλησε. Η μύστρα μεταμορφώνεται διαδοχικά σε φοράδα, σε δαμάλι, σε ελάφι. Παρόλα τα ποσά που εισπράττει ο Ερησίχθων, πουλώντας κάθε τόσο την κόρη του, βρίσκεται σε αδυναμία να κορέσει την πείνα του και τελικά καταβροχθίζει και αυτά ακόμη τα ίδια του τα μέλη. Δήμητρα και κόρη, Περσεφόνη. Η θεότητα με την οποία ταυτίστηκε σχεδόν απόλυτα η Δήμητρα, μέχρι σημείο που να μην μπορείς να τις ξεχωρίσεις, είναι η κόρη της, που φέρει δύο ονόματα, κόρη και Περσεφόνη. Αναρωτιέται κανείς αν πρόκειται για την ίδια θεότητα ή αν αυτά τα δύο ονόματα ανήκουν σε δύο διαφορετικές θεές που οι προσωπικότητές τους συγχωνεύτηκαν σε μια. Σύμφωνα με την τελευταία εκδοχή, η Περσεφόνη ήταν κυρίως σύζυγος του Άδη, βασιλιά του υποχθόνιου κόσμου, ενώ η κόρη ήταν η θεά της νεαρής βλάστησης ή μάλλον θυγατέρα και σωσίας της Δήμητρας, με την οποία είχε περίπου ταυτιστεί και η οποία σε σπάνιες μόνο περιπτώσεις επέτρεπε στη λατρεία της να ζήσει μια ανεξάρτητη ζωή. Ωστόσο, όλα αυτά είναι υποθέσεις και παραμένει γεγονός ότι από πολύ νωρίς η κόρη και η Περσεφόνη αποτελούσαν ένα και το αυτό πρόσωπο. Μήπως θα πρέπει να παραδεχτούμε ότι η κόρη εκπροσωπούσε μια διαφοροποίηση της Δήμητρας και ότι προήλθε από την διχοτόμηση της έννοιας μεγάλη μητέρα.
Τα θέματα αυτά προκάλεσαν πολλές συζητήσεις, ωστόσο καμιά από τις θεωρίες που υποστήριχθηκαν δεν είναι απόλυτα πιστική. Ο μύθος της αρπαγής. Η αρπαγή της Περσεφόνης από τον Άδη, τον θεό των υποχθόνιων περιοχών, είναι ένας από τους πιο φημισμένους μύθους της Ελλάδας. Δεν αναφέρεται στην Ιλιάδα ούτε στην Οδύσσεια. Τον πραγματεύεται όμως ένας από τους εκτενέστερους ομηρικούς ύμνους. Ο συγγραφέας του ύμνου αυτού προς τη Δήμητρα μας περιγράφει με τόση ενέργεια τις διάφορες περιπέτειες του δράματος, ώστε έχουμε την εντύπωση ότι τις βλέπουμε να ξετυλίγεται μπροστά μας. Βλέπουμε την αρπαγή της περιπλανής της Δήμητρας που αναζητάει την κόρη της, την άφιξη της στην Ελευσίνα στο σπίτι του Κελαιού και της μετάνηρας, τον αυτοεγκλισμό της στο ιερό που χτίστηκε στην πόλη εκείνη προς τιμήν της και τέλος την συνδιαλλαγή της με τους Ολύμπιους και την υπόρους επιστροφή της Περσεφόνης. Είναι απαραίτητο να επιμείνουμε στα διάφορα αυτά σημεία για να καταλάβουμε τι ήταν τα ελευσίνια μυστήρια για τα οποία θα μιλήσουμε στο τέλος αυτής της εκπομπής. Εντοπισμός της αρπαγής της Περσεφόνης. Στον πρώτο κύκλο της εκπομπής μας, Μύθου Οδός, στην θεότητα του Άδη, του θεού Άδη, παραθέσαμε το απόσπασμα του ομηρικού ύμνου, όπου γίνεται λόγος για την αρπαγή της Περσεφόνης. Θα θυμόσαστε βέβαια ότι η νεαρή θεά, ενώ έπαιζε με τις θεραπενίδες της στην πεδιάδα της Νήσας, είδε ξάφνου μπροστά της έναν εκπληκτικά ωραίο νάρκισσο. Την ώρα που ήταν έτοιμη να κόψει το λουλούδι, άνοιξε η γη και ο Άδης με τη συγκατάθεση του Δία άρπαξε την κόρη της Δήμητρας και την κατέβασε στο σκοτεινό βασίλειό του, παρόλο που η Περσεφόνη έβαλε τις φωνές και κάλεσε σε βοήθεια τη μητέρα της. Όμως ενώ ο ομηρικός ύμνος αναφέρει ότι η αρπαγή της Περσεφόνης έγινε στην Ίσα, υπάρχουν άλλοι αρχαίοι συγγραφείς που διαφωνούν ως προς το σημείο αυτό. Μία από τις επικρατέστερες παραδόσεις τοποθετούσε το περιστατικό αυτό στη Σικελία, κοντά στην πόλη Άιτνα. Να πως περιγράφει ο Οβίδιος τη χώρα εκείνη και πώς αφηγείται την αρπαγή της Περσεφόνης. Είναι μία νήσος με 3 ακροτήρια που εισχωρούν στη θάλασσα και γι' αυτό τη λένε Τρινακρία. Έχει πολλές πόλεις και ανάμεσά τους ξεχωρίζει η Άιτνα με τα παχιά χωράφια. Η Δήμητρα είχε διαλέξει το νησί εκείνο για τόπο διαμονής της. Μια μέρα η ψυχρή Αρέθουσα κάλεσε τις μάνες των θεών σε ιερό συμπόσιο. Πήγε και η Ξανθιά Δήμητρα. Η κόρη της, μαζί με τις φίλες της που παίζανε συνήθως μαζί της, τριγύρναγε ξυπόλυτη στα λιβάδια της περιοχής της. Στο βάθος μιας σκοτεινής κοιλάδας είναι ένα μέρος όπου τα νερά πέφτουν από τους βράχους και έχει δροσιά και υγρασία. Εκεί λαμποκοπούσανε όλα τα χρώματα που υπάρχουν στη φύση. Η γη φάνταζε στυλπνή από τις χιλιάδες τα φαντακτερά λουλούδια. Μόλις τα είδη Περσεφόνη φώναζε «Ελάτε φίλες μου, γεμίστε σαν και μένα με άνθη τις ποδιές σας». Η πολύχρωμη Λία γοήτευσε τις νέες κοπέλες. Ξεχάσανε την κούρασή τους και τρέξανε χαρούμενες να κόψουνε λουλούδια. Και η μια πανέρι γέμισε πλεγμένο από καλάμι και η άλλη έβαζε τα άνθη στον κόρφο της και τρίτη στην ποδιά της. Άλλη μάζευε χρυσάνθεμα, άλλη έψαχνε βιολέτες και άλλη κυνηγούσε τις παπαρούνες και έκοβε τα κοτσάνια με τον ήχη της. Άλλες διάλεγαν ιάκυνθους και αμάρανθους και άλλες γυρεύανε θυμάρι, δεντρολίβανο και άγρια ρόδα και 1000 ακόμα αγριολούλουδα που δεν έχουν όνομα. Και η Περσεφόνη διάλεγε τον απαλό τον κρόκο
και τα κάτασπρα κρίνα. Οι νιές, ψάχνοντας ολοένα, αλάργεψαν και άφησαν μονάχη της την κυρά τους. Και ο θείος της Περσεφόνης, όταν την είδε μόνη, έτρεξε αμέσως και την άρπαξε και την έβαλε να καθίσει στα γαλάζια του Άτια, που τρέξανε να την πάνε στου Άδη το πικρό ρηγά του. «Μάνα, μ' αρπάζουν!» φώναξε η Περσεφόνη σκίζοντας το φόρεμά της. Μα ο Άδης πέταγε κιόλας στο δρόμο που οδηγεί στον κάτω κόσμο. Γιατί ως τα τότε τα άλογά του, μόλις που τα καταφέρνανε να προχωρήσουν ζαλισμένα ως ήτανε από το φως του ήλιου, που δεν μπορούσαν να τα αντέξουνε τα μάτια τους. Τα κανίσια είναι γεμάτα λουλούδια. Οι νιές χαρούμενος χορός φωνάζουν «Περσεφόνη, έλα να πάρεις τα δώρα μας!» Μα κανένας δεν αποκρίθηκε στις φωνές τους. Τότε κι αυτές σύραν το θρήνο και αντιλαλήσαν τα βουνά και μυρολόγησαν απελπισμένες, χτυπώντας τα στήθια τους. Ο μύθος της Κιανής. Σύμφωνα με τον ομηρικό ύμνο, κανείς δεν αντιτάχθηκε στην αρπαγή της Περσεφόνης. Ο Οβίδιος απεναντίας αναφέρει ότι η Κιανή, η πιο φημισμένη από τις νύμφες της Σικελίας, επιχείρησε να μπει εμπόδιο στο δρόμο του Άρπαγα. «Δεν θα κάνεις ούτε βήμα παρακάτω», του είπε. «Με το ζόρι θέλεις να γίνεις γαμπρός της Δήμητρας. Έπρεπε να πας να ζητήσεις την Περσεφόνη και όχι να την αρπάξεις. Και μένα, αν μου επιτρέπεις, να συγκρίνω την ταπεινότητά μου με το μεγαλείο σου, και μένα με αγάπησε ο Άναπης, μα έγινα γυναίκα του μόνο όταν με αφόπλησε με τα παρακάλια του και όχι με τις απειλές». Έτσι είπε και απλώνοντας τα χέρια έκοψε το δρόμο του Άδη. Ο γιος του Κρόνου δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την οργή του. Εβίασε τα τρομερά του άτια και πέταξε με χέρι δυνατό το σκύπρο του στο βάθρο. Η γη σκίστηκε αμέσως τα δυο και του άνοιξε δρόμο ως τον Τάρταρο και δέχτηκε το άρμα του που κύλησε στην Άβυσσο. Η Κιανή θρηνεί την αρπαγή της θεάς και την προσβολή του που έπαθε ίδια επειδή τη βιάσανε τα νερά της. Η μυστική και αγιάτρευτη πληγή της ψυχής της την έκανε και βούλιαξε στο κλάμα και έλειωσε λίγο μέσα στα νερά που ήταν ως τα τότε η προστάτηδα θεά τους, και μπορούσες τότε να δεις τα μέλη της να μαλακώνουν, τα κόκαλά της να γίνονται ευλίγιστα και τα νύχια της να χάνουν τη σκληρή υφή τους. Τα πιο λεπτά μέρη του σώματός της, τα γαλάζια της μαλλιά, τα δάχτυλα, οι κνήμες, τα πόδια ήταν τα πρώτα που γίνανε νερό και τα λεπτά της μέλη μεταμορφώθηκαν σε γρήγορο και παγωμένο κύμα. Ύστερα λιώσανε και κύλησαν σαριάκια οι πλάτες της, οι ώμοι της και τα πλευρά της και τα στήθη της. Τέλος δεν έτρεχε πια αίμα ζωντανό, μα νερό στις μεταμορφωμένες φλέβες της και τίποτα δεν έμεινε που να μπορεί να το πιάσει χέρι. Σύμφωνα με άλλες παραδόσεις, η αρπαγή της Περσεφόνης έγινε στην Αττική. Άλλοι λέγανε κοντά στην Ελευσίνα, άλλοι κοντά στον Κολωνό. Οι κάτοικοι της Ερμιώνης στην Αργολίδα ισχυρίζονταν ότι ο Άδης διέπραξε το έγκλημά του κοντά στην πόλη τους. Οι Φενεάτες προβάλανε τον ίδιο ισχυρισμό. Τέλος, άλλες εκδοχές τοποθετούσαν τη σκηνή της αρπαγής στην Κρήτη, στο νησί που τόσο σπουδαίο ρόλο έπαιξε στη μυθολογία. Η Δήμητρα αναζητεί την κόρη της, η άφιξή της στην Ελευσίνα. Όλα γίνανε εν αγνία της Δήμητρας. Φτάσανε στα αυτιά της μόνο οι τελευταίοι απόϊχοι από το θρήνο της κόρης της.
Τότε, λέει ο ποιητής, μια λύπη αβάσταχτη ραγίζει την καρδιά της και ξεσκίζει αμέσως τις κορδέλες που κρατούσαν τα μαλλιά της και ευθύς φορεί το μαύρο πέπλο και σαν πουλί πετάει και τρέχει πατώντας στη γη και στα κύματα και ψάχνει ολούθε. Όμως κανένας δεν ήθελε να της πει την αλήθεια, ούτε Θεός ούτε θνητός. Δεν συναπάντησε κανέναν ιονοσκόπο ούτε μαντατοφόρο που να μπορεί να δώσει πίστη στα λόγια του. 9 μέρες περιέτρεχε η σεβαστή Δήμητρα τη γη, κρατώντας αναμένους δαυλούς. Απ' τη μεγάλη λύπη της δεν έβαλε ούτε αμβροσία ούτε νέκταρο στο στόμα της κι ούτε βύθισε στο λουτρό το κορμί της. Τη 10η μέρα συναντάει την Εκάτη. Αυτή την οδηγεί στον ήλιο. Είναι ο μόνος που μπορεί να την πληροφορήσει τι απόγινε η Περσεφόνη. Πράγματι, στις ερωτήσεις της Δήμητρας ο ήλιος απαντάει. «Συμπάσχω κι εγώ που έχασες τη χαριτωμένη κόρη σου. Από όλους τους αθανάτους ο μόνος ένοχος είναι ο νεφελοστιβάχτης Δίας, που έδωσε την άδεια στον αδελφό του τον Άδη να τη λέει γυναίκα του. Αυτός την πήγε στα βαθιά σκοτάδια, αφού πρώτα την άρπαξε και την έβαλε να κάτσει στο άρμα του, μη δίνοντας σημασία στις φωνές της. Μα εσύ παράτα πια τους θρήνους, γιατί καθόλου δεν σου πρέπει αυτός ο ανήμπορος θυμός. Του κάκου οργίζεσαι, Θεά μου. Αθάνατος κι ο Άδης, και δεν είναι γαμπρός ανάξιός σου. Αυτός που σε πολύ ψυχοριγά του διαφεντεύει. Σκέψου πως είναι αδελφός σου, γόνος κι αυτός των γονιών σου. Όμως αυτά τα παρήγορα λόγια δεν στάθηκαν ικανά να καταπραίνουν τη λύπη της Δήμητρας. Αρνείται να μείνει στον Όλυμπο και φεύγει και πάει στις πόλεις των ανθρώπων και στα παχιά χωράφια τους. Έσβησε για πολλήν καιρό την ομορφιά της και μήτε οι άντρες μήτε οι γυναίκες με τις φαρδιές ζώνες δεν την αναγνωρίσανε μέχρι ότου έφτασε στο παλάτι του Συνετού Κελεού, που ήταν τότε βασιλιάς της μυρωμένης Ελευσίνας. Εκεί που καθότανε δίπλα στο πηγάδι Παρθένιο, η Δήμητρα είδε να καταφθάνουν οι 4 θυγατέρες του Κελεού, η Καλυδίκη, η Κλεισιδίκη, η Δημό και η Καλυθόη, που έρχονταν να πάρουν νερό. Οι κοπέλες ρώτησαν τη θεά τι της συνέβη και την κάλεσαν στο πατρικό τους. Η Δήμητρα απάντησε ότι την είχαν αρπάξει πειρατές από την πατρίδα της στην Κρήτη. Αυτή όμως τα κατάφερε και τους ξέφυγε και έφτασε σε αυτό τον τόπο που της είναι άγνωστος. Προσφέρθηκε να μπει στη δούλεψή τους λέγοντας «Ξέρω να κρατήσω στα χέρια μου νεογέννητο μωρό και να ετοιμάσω την τροφή του. Μπορώ ακόμα να φροντίζω το σπίτι ή να στρώνω το κρεβάτι των κυρίων, μες στην πιο κρυφή γωνιά του συζυγικού κοιτώνα τους, ή να ορμηνεύω και να μοιράζω τις δουλειές στους δούλους και στις δούλες». Μια από τις θυγατέρες του Κελεού, η Καλυδίκη, που ήταν αγνή παρθένα και περήφανη, είπε στην ξένη ποιοι είναι οι γονείς της. Οι γονείς της έχουν ένα γιο, καρπό των γυρατιών τους και αργοπορημένο φύτρο, που θα ήθελαν ίσως να της αναθέσουν την ανατροφή του. Η γυναίκα του Κελεού, η Μετάνυρα, όταν τη ρώτησαν σχετικά, δέχτηκε πρόθυμα. Φτάσανε στο σπίτι και καθώς διέβαινε η θεά το κατόφλι, έσκυψε το κεφάλι της για να μην χτυπήσει στο ψηλό δοκάρι και ένα θείο φέγγος χύθηκε τότε στις πόρτες. Σέβας και κατάπληξη πλημμύρισαν την ψυχή της, Μετάνυρας που χλώμιασε από τον δρόμο της. Σηκώθηκε από το θρονί της και την παρακαλούσε να καθίσει. Δήμητρα και η Άμβη. Ο ποιητής του ομηρικού ύμνου αφηγείται ότι η θεά αρνήθηκε να κάτσει στο θρόνο της Μετάνυρας. Έμεινε όρθια, σιωπηλή και χαμηλοβλεπούσα, ως ότου η συνετή η Άμβη της έφερε ένα σκαμνί, σκεπασμένο με άσπρο υφαντό. Τότε κάθισε η θεά, ανασήκωσε το πέπλο της και έμεινε βουβή και ακίνητη,
θλιμμένη, χωρίς να βγάζει λέξη από το στόμα της. Ούτε το χέρι της άλεψε, ούτε χαμογέλασε, ούτε δοκίμασε φαΐ ή πιωτό. Καθόταν εκεί και της πάραζε ο πόνος που έχασε την κόρη της με την πλούσια ζώνη. Τελικά η συνετή άμβη που τη συμπάθησε αργότερα η θεά, γιατί ήταν 9 λεβέντισσα και ήτανε καλά τα φυσικά της, την έκανε ένα σωρό αστεία καμώματα και μούτες, ώστε τα μάτια της σεβαστής της σεμνής θεάς γλυκάναν και στο τέλος γέλασε δυνατά και εφράνθηκε η καρδιά της. Σύμφωνα με μία παράδοση που δεν ανάγεται και σε πολύ αρχαία εποχή, η Άμβη ήταν κόρη του Πάνα και της νύμφης Ηχώς. Από τους στίχους που τραγουδούσε στη Δήμητρα κατάγεται η αμβική ποίηση. Οι ορφικοί μετονομάσανε την Ιάμβη και την είπανε Βαμβό. Λέγανε μάλιστα ότι η δούλα αυτή έκανε τη Δήμητρα και γέλασε με τις άσεμνες χειρονομίες της. Οι πατέρες εκκλησίας δεν παρέλειψαν να τονίσουν αυτό το σημείο. Ο Κλήμης ο Αλεξανδρεύς παραθέτει τους επόμενους στίχους αποδίδεντές τους στον Ορφέα. Έτσι της μίλησε και σήκωσε όσα πάνω την αισθήτα και άφησε να φανούνε τα κρυφά της μέλη που ταιριάζει να κρύβεις και ποτέ να μην τα δείχνεις. Κι έτρεξαν αμέσως ο Ιάκχος ο νιός και βάλθηκε γελώντας να χαϊδεύει αυτό που σ' όλους έδειχνε η Βαφβό. Και η Δήμητρα σαν είδε το νιό κοντά στη νιά, χαρά μεγάλη αγάλιασε η καρδιά της και δέχτηκε να πιει τον Κικαιώνα απ' τη βαθιά την κούπα. Ο ομηρικός ύμνος αναφέρει ότι ο Κικαιώνας ήταν ένα ποτό που το φτιάχνανε με νερό, αλεύρι και ένα αρωματικό φυτό είδος μέντας. Αυτό ήταν το μόνο που δέχτηκε να πάρει Δήμητρα από τα χέρια της μετάνηρας. Θα ξαναμιλήσουμε για τον Κικαιώνα παρακάτω, όταν θα γίνει λόγος για τα Ελευσίνια μυστήρια, όπου έπαιζε σημαντικό ρόλο. Η Δήμητρα τροφός του Δημοφόντα. Ο ποιητής του ομηρικού ύμνου, συνεχίζοντας την αφήγησή του, μας λέει ότι η Δήμητρα δέχτηκε την πρόταση της μετάνηρας να αναθρέψει το γιο της Δημοφόντα, που μεγάλωνε όμοιος με Θεό, χωρίς να θυλάζει και χωρίς να παίρνει άλλη τροφή. Μόνο η Δήμητρα τον άλυφε κάθε τόσο απαλά με αμβροσία και με το στόμα τον χουχούλιαζε, κρατώντας τον στα χέρια της. Τη νύχτα τον τύλιγε με τη δύναμη της φωτιάς, σαν αναμένο πυρσό, εν αγνία του πατέρα και της μάνας του. Αυτό τον βλέπαν σαν μεγάλο θαύμα που μεγάλωνε, έτσι και γύρευε ο γιος του και έμοιαζε με τους θεούς. Και η Δήμητρα θα τον κλείτωνε από τις συμφορές και τον θάνατο, αν η μετάνηρα με την ωραία ζώνη δεν φερνότανε ασύνετα και δεν κοίταζε από τον αρωματισμένο της δωμάτιο να δει τι κάνει η θεά. Φοβήθηκε μην πάθει τίποτα ο γιος της και ξεφώνησε και χτύπησε με τα χέρια τους γλωτούς της και έκανε μέγα σφάλμα μέσα της. Πράγματι, η θεά απόσυρε τη φωτιά με τα αθάνατη χέρια της. Οργίστηκε και απίθωσε κατάχαμα το παιδί που τόσο αγαπούσε η μετάνηρα και που το είχε γεννήσει στο παλάτι. Αυτό το παιδί, είπε η θεά, δεν θα φοβόταν γυρατιά κι ούτε θάνατο θα φοβότανε ποτέ του και θα γινότανε άξιο να απολαύσει αιώνιες τιμές. Τώρα όμως κανείς δεν θα μπορέσει να το γλιτώσει ούτε από το θάνατο ούτε από τις μοίρες. Η παραλλαγή του Οβίδιου. Ο ποιητής των Μεταμορφώσεων αφηγείται λίγο διαφορετικά τον μύθο που σχετίζεται με την άφιξη της Δήμητρας στο παλάτι του Κελαιού και με την παραμονή της στην Ελευσίνα. Μας παρουσιάζει τον γέρο να κουβαλάει στην καλύβα του βατόμουρα, βαλανίδια και ξερά ξύλα για το τζάκι του. Η νεαρή του κόρη καταβαίνει την πλαγιά σαλαγώντας 2 κατσίκες. Ο γέρος είχε και ένα μικρό γιο, άρρωστο στην κούνια του. «Μάνα», της είπε η νιά,
«Πού πας δίχως οδηγό, σε αυτή την ερημιά?» Ο γέρος σταματάει, παρόλο που κουβάλαγε βαρύ φορτίο, και προσφέρεται να φιλοξενήσει τη Δήμητρα στη φτωχική καλύβα του. Η Δήμητρα είχε μεταμφιεστεί σε γριά. Μια μαντήλα έκρυβε τα μαλλιά της. Αρνείται ο γέρος, επιμένει. Τότε εκείνη του λέει: «Αν πότε να ζήσεις πολλά χρόνια και να ακούς να σε κράζουν, πατέρα? Εγώ έχασα το τέκνο μου, την τύχη σου ζηλεύω, ειδόλια». Έτσι είπε, και μια διάφανη σταγόνα όμοια με δάκρυ, γιατί οι θεοί δεν χύνουνε ποτέ τους δάκρυα, έπεσε στο πονεμένο στήθος της. Η νέα και ο γέρος συγκινήθηκαν και κλάψανε, και εκείνη και ο ενάρωτης γέροντας της απάντησε: «Μακάρι να μην χάθηκε για εσένα το παιδί που σου άρπαξαν. Σήκω και καταδέξου να μπει στη φτωχική καλύβα μου». «Οδήγησέ με λοιπόν», είπε η θεά, «μια και βρήκες τα λόγια που θα μπορούσαν να με πείσουν». Σηκώθηκε από το μεγάλο λιθάρι όπου είχε κάτσει και ακολουθούσε το γέρο. Στο δρόμο που πηγαίνανε, ο γέρος της είπε πως έχει το παιδί του άρρωστο, υποφέρει πολύ και δεν μπορεί να κοιμηθεί τη νύχτα από τους πόνους. Πριν μπουν στο φτωχικό του, η Δήμητρα έκοψε από ένα λιβάδι τη γλυκιά παπαρούνα που φέρνει ύπνο. Όμως κόβοντάς την, λέει ο μύθος, την έβαλε από απροσεξία στο στόμα της, βάζοντας έτσι τέρμα στην πολυήμερη νηστεία της, επειδή αυτό το έκανε την ώρα που έπεφτε η νύχτα και οι μοιημένοι δεν αρχίζανε να τρώνε παρά όταν έβγαινε τα αστέρια. Όταν βγαίνανε τα αστέρια. Δεν πρόφτασε να δρασκελίσει η θεά το κατόφλι της καλύβας και είδε παντού το πρόσωπο του πόνου, γιατί δεν είχαν πια καμιά ελπίδα πως θα γιάνει το παιδί. Και αφού χαιρέτησε τη μάνα που την έλεγαν μετάνοια, έστρεξε η θεά και άγγιξε με τα χείλη της τα χείλη του παιδιού. Αμέσως χάθηκε η χλωμάδα του και γέρεψε με νέα ζωή το σχεδόν ξέπνο κορμί του, γιατί οι αθάνατοι πολλοί μπορούν να κάνουν με μόνη την πνοή τους. Όλη η φαμίλια χάρηκε τότε, και όταν λέω όλη η φαμίλια εννοώ τον πατέρα, τη μάνα και τη νέα θυγατέρα τους. Αμέσως έστρωσαν το τραπέζι για το δείπνο, φέροντας ξινόγαλο, φρούτα και μέλι, ολόχρυσο στις μαλακές και ρίθρες. Όμως η δυνατή θεά δεν έβαλε μπουκιά στο στόμα της. Μόνο ζέστανε γάλα και έβαλε χυμό της παπαρούνας μέσα και έδωσε του παιδιού να πιει για να το πάρει ο ύπνος. Και τη νύχτα, όταν κοιμήθηκαν όλοι και βασίλευε παντού η σιωπή, πήρε η Δήμητρα στην αγκαλιά της τον Τριπτόλεμο και άρχισε να το χαϊδεύει 3 φορές με το απαλό θεϊκό της χέρι, επαναλαμβάνοντας 3 φορές τα μαγικά λόγια που στόμα κανενός νητού δεν θα μπορούσε να προφέρει. Ύστερα πήγε το παιδί στο τζάκι και το βάλε στη φωτιά, σκεπάζοντας με αναμένα κάρβουνα το μικρό κορμί του για να καθαρίσουν οι φλόγες τη θνητή του φλούδα. Μα η μάνα ξύπνησε αλαφιασμένη και τυφλωμένη από την οργή της. Φώναξε έξαλλη: «Τι κάνεις?» και άρπαξε μέσα από τις φλόγες το κορμί του γιού της. Απ' την πολλή αγάπη της είπε η θεά: «Μαλθακά τα φυσικά του έγιναν και ο μητρικός σου φόβος έσβησε κάθε καλή μου πράξη. Τώρα ο γιος σου θα μείνει θνητός, μα θα είναι πρώτος στους ανθρώπους. Βαθιά θα οργώνει, θα σπέρνει και οι εισοδιές που θα θερίζει από τα παχιά χωράφια θα είναι άξια πληρωμή των κόπων του». Η Δήμητρα αποκαλύπτεται στους οικοδεσπότες της. Σύμφωνα με τον ομηρικό ύμνο, η Δήμητρα εξήγησε στην Μετάνοια πόσο μεγάλο ήταν το σφάλμα που έκανε και πρόσθεσε: «Είμαι η Δήμητρα η πολυτιμημένη, τέρψη και όφελος μεγάλο των θεών και των θνητών. Πάμε όμως, πες όλο το λαό να μου χτίσει έξω από την πόλη και τα ψηλά τείχη, στην κορφή του καλύχωρου,
πάνω στα πλάτωμα που δεσπόζει της γύρω περιοχής έναν ευρύχωρο ναό με ένα βωμό κάτω από τη στέγη του. Μονάχοι μου θα σας μίσω στα μυστήριά μου για να τελείτε από εδώ και μπρος τις ιερουργίες, γαληνεύοντας έτσι το πνεύμα μου. Μόλις απόσωσε το λόγο της, η θεά άλλαξε παράστημα και μορφή, τίναξε από πάνω της, το γύρας και η ομορφιά στραφτάλησε ολόγυρά της. Μόσχο γλυκό ανάδωσαν τα ευωδιαστά της πέπλα και από μακριά το αθάνατο κορμί της φεγγοβόλαε θάμπος και η κόμη της κατάξανθη κυμάτιζε καθώς χυνόταν στους ώμους της και το κάστρο πλημμύρισε από τις ακτίνες της λες και το βύτσισε αστραπόβροντο. Τέλος βγήκε από το ανάκτορο. Η Δήμητρα στο ναό της Ελευσίνας. Υπακούοντας τις διαταγές της Δήμητρας, ο Κελαιός σύναξε στην αγορά το λαό που κράταγε από διάφορα γένη και του έδωσε διαταγή να χτίσει για την καλήκομη Δήμητρα πάνω στον δεσπόζοντα λόφο ένα πλούσιο ναό και ένα βωμό. Και όλοι υπακούσανε στην προσταγή του και πρόθυμα αρχίσαν να δουλεύουν και να χτίζουν σύμφωνα με τις εντολές του. Με τον Θεόν το θέλημα το κτίριο προχωρούσε γρήγορα. Στο μεταξύ η Ξανθιά Δήμητρα έμεινε εκεί, μακριά από όλους τους ευδαίμονες και την έτρωγε η θλίψη για την κόρη της με την όμορφη ζώνη. Οπότε προετοίμασε για τους ανθρώπους που ζούσαν στην έφορη γη μια τρομερή, μια σκληρή χρονιά. Η γη δεν βλάστησε κανένα σπόρο, γιατί η Δήμητρα τους είχε κρύψει όλους. Τα βόδια στον όργο μάταια τραβούσαν τα πολυάριθμα άρωτρα. Οι αμέτρητοι σπόροι του άσπρου κρυθαριού πέφτανε μάταια στο χώμα και χάνονταν. Και θα χανότανε όλο το ανθρώπινο γένος κάτω από τα πλήγματα της άγριας πείνας και οι κάτοικοι του Όλυμπου θα είχαν στερηθεί τις τιμές των αναθυμάτων και των θυσιών, αν ο Δίας δεν έμπαινε στην συλλογή και δεν το καλοσκεφτότανε μέσα του. Επέμβαση του Δία ο συμβιβασμός. Όντας συνεχόμενος στην αρπαγή της Περσεφόνης, ο Δίας, βλέποντας ότι το ανθρώπινο γένος κινδύνευε να χαθεί από λοιμό, προσπάθησε με κάθε τρόπο να κατευνάσει τη μνησικακία της Δήμητρας. Της στέλνει πρώτον μεσάζοντα την Ήριδα με τα χρυσά φτερά. Ο απεσταλμένος των θεών αποτυγχάνει στην αποστολή του. Τότε ήρθε η σειρά όλων των αιώνιων μακάριων θεών. Της έκαναν πολλά και υπέροχα δώρα. Της προσφέρανε όλες τις τιμές που θα μπορούσε να επιθυμήσει και κάθε προβάδισμα ανάμεσα στις αθάνατες θεότητες. Μα τίποτα δεν μπορούσε να μεταπίσει ούτε τη σκέψη ούτε τα φρένα μιας μάνας που η καρδιά της ήταν πολύ οργισμένη. Απόκρουσε με πείσματα παρακάλια τους. Υποσχέθηκε να μην ανέβει ποτέ στο μυρωμένο Όλυμπο και να μην επιτρέψει στη γη να παράγει καρπούς πριν δει με τα μάτια της την θελκτική της θυγατέρα. Τότε ο Δίας αποφάσισε να μεσολαβήσει στον αδελφό του τον Άδη, ζητώντας του να δώσει ικανοποίηση στη Δήμητρα, δηλαδή να της επιστρέψει την κόρη της. Του στέλνει τον πιο επιτίδιο από τους θεούς, τον Ερμή, που έτσι μίλησε στον Άδη και είπε: «Άδη Μαυρομάλη, ρίγα του βασίλειου των νεκρών, ο πατέρας μου ο Δίας διάτα μου έδωσε να πάρω από το έρευο στη φημισμένη Περσεφόνη και να την οδηγήσω στους θεούς για να τη δει με τα μάτια της η μάνα της και να γαληνέψει η τρομερή οργή της και η μάνητα να μην τα βάζει πια με τους αθανάτους, γιατί έχει κατά νου να κάνει πράξη ολέθρια. Θέλει να ξεκληρίσει τις αδύναμες φυλές των ανθρώπων που γεννήθηκαν στη γη, κρύβοντας τους σπόρους μέσα στο χώμα και εκμηδενίζοντας έτσι τις τιμές των αθανάτων. Μία τρομερή οργή την κατέχει. Δεν θέλει να έχει καμιά σχέση με τους θεούς.
μόνο κάθεται παράμερα στο βάθος ενός μυρωμένου ναού, στην τραχιά Ελευσίνα. Ο Άδης υπακούει στη διαταγή του Δία. Συγκατατίθεται να αφήσει την Περσεφόνη να φύγει. Αφού πρώτα την πήρε κατά μέρος και της έδωσε σπηριά ροδιού, φρούτο γλυκό, της έδωσε να φάει κρυφά για να μην μείνει για πάντα κοντά στη σεβαστή μητέρα της. Ο Οβίδιος μας αφηγείται εντελώς διαφορετικά το επεισόδιο με το ρόδι. Η Περσεφόνη είχε παραβεί τον νόμο που της επέβαλε να απέχει από τροφή. Τριγυρίζοντας στους κήπους του Άδη, η νεαρή θεά με όλη την αφέλεια της ηλικίας της έδρεψε ένα ρόδι από ένα δέντρο, που τα κλαδιά του λυγίζανε από τους καρπούς. Δάγκωσε το ρόδι και έφαγε 7 σπηριά που ξεκολλήσαν από το χλωμό του σφλούδι. Μόνο ο Ασκάλαφος την είδε, ο Ασκάλαφος που τον γέννησε, όπως λένε, σε ένα σκοτεινό σπήλαιο μια από τις πιο φημισμένες νύμφες της Αβέρνης, η Όρφνη, που την είχε ερωτευτεί ο Αχέρον. Αυτός την είδε και την μαρτύρησε ο Άκαρδος, καταδικάζοντας την να μην επιστρέψει στον απάνω κόσμο. Η βασίλισσα του Ερεύους θρήνησε και μεταμόρφωσε τον αδιάκριτο μάρτυρα σε δυσίωνο πουλί. Έβρεξε το κεφάλι του με νερό του φλεγέθωνα και μέσως του φυτρώσανε φτερά, ράμφος και μεγάλα μάτια. Έχοντας χάσει την προηγούμενη μορφή του, απόκτησε κυτρινοπές φτερούγες. Το κεφάλι του μεγάλωσε, τα νύχια του μακρύνανε και γίνανε γαμψά. Με δυσκολία τα κατάφερνε να κινεί τα φτερά που φυτρώσανε στα μουδιασμένα μπράτσα του. Δεν είναι πια παρά ένα αποκρουστικό πουλί, μαντατοφόρο του πένθους και των δακρύων, μια θλιβερή κουκουβάγια που μόνο θάνατο προλέει. Μόλις γύρισε η Περσεφόνη στη μητέρα της, η Δήμητρα την ρώτησε αμέσως: «Παιδί μου, δεν έφαγες τίποτα?» «Μίλα! Αν γύρισες χωρίς να φας τίποτα, θα μείνεις μαζί μου και μαζί με τον πατέρα σου, που διαφεντεύει τα σκοτεινά σύννεφα και είναι γιος του Κρόνου, και όλοι οι αθάνατοι θα σε τιμάνε. Μα αν έβαλες στο στόμα σου τα σπηριά του ροδιού, θα γυρίσεις στα βάθη της γης. Θα μείνεις εκεί το 1/3 του χρόνου και τα 2 άλλα τρίτα θα τα περνάς μαζί σου, μαζί μου και μαζί με τους άλλους αθάνατους. Όταν τα ευωδιαστά λουλούδια της άνοιξης θα σκεπάζουν τη γη, θα ξαναβγαίνεις από τα πυκνά σκοτάδια και θα είναι θαύμα μέγα αυτό για τους αθάνατους θεούς και για τους θνητούς ανθρώπους». «Μα με τι τέχνασμα κατάφερε ο πλεονέκτης Ρήγας και σε ξεγέλασε?» Η Περσεφόνη αφηγείται στη μητέρα της πώς έγιναν τα πράγματα. Την ώρα που η μάνα και η κόρη κουβέντιαζαν, έτσι και άνοιγαν την καρδιά τους, η μία στην άλλη ήρθε και τις βρήκε η Ρέα, σταλμένη από τον Δία, και έτσι μίλησε της Δήμητρας: «Έλα, κόρη μου, ο Δίας σε καλεί να ξαναπάρεις τη θέση σου στη φυλή των θεών. Σου υποσχέθηκε να σου δώσει στον Όλυμπο όλες τις τιμές που θα ζητήσεις και με ένα κούνημα του κεφαλιού του έστερξε να αφήσει την κόρη σου μες στα πυκνά σκοτάδια μόνο το 1/3 της χρονιάς». Η Δήμητρα δέχεται αυτό τον συμβιβασμό. Ξάφνου έκανε να καρπίσουν τα οργωμένα χωράφια. Όλη η γη στέναξε κάτω από το βάρος των φύλων και των λουλουδιών. Η θεά, προτού να φύγει, έδωσε μαθήματα στους ρηγάδες φύλακες της δικαιοσύνης, στον Τριπτόλεμο και στον Διοκλή, που ξέραν και δάμαζαν τάτια, και στον δυνατό Εύμολπο και στον Κελαιό, τον αρχηγό των λαών. Τους έμαθε τον ιερό υπούργημα και τους μοίησε όλους, τον Τριπτόλεμο, τον Πολυξένη και κυρίως τον Διοκλή, στα 7 μυστήρια, που δεν επιτρέπεται να τα παραμελείς, ούτε να τα βυθομετράς, ούτε να τα κοινολογείς, γιατί ο βαθύς σεβασμός προς τους θεούς σου κλείνει το στόμα.
Ευτυχισμένος μέσα στους ανθρώπους που κατοικούν στη γη, αυτός που του αποκαλύφθηκαν τα ιερά πράγματα. Ο άνθρωπος που δεν είναι μοιημένος στα μυστήρια και δεν μετέχει καθόλου σε αυτά, έχει αλλιώτικο ριζικό, ακόμα και μετά τον θάνατό του, μέσα στα πυκνά σκοτάδια. Οι τελευταίοι στίχοι του ομηρικού ύμνου καθιερώνουν το θεσμό των ελευσίνων μυστηρίων, για τα οποία θα μιλήσουμε στην επόμενη εκπομπή. Σας είπα πριν ότι θα μιλήσουμε σήμερα, αλλά δεν προλάβαμε, αγαπημένοι ακροατές. Τα μυστήρια αυτά αποτελούν το κύριο μέρος της λατρείας της Δήμητρας. Όμως, προτού να καταπιαστούμε με αυτό το θέμα, είναι απαραίτητο να μελετήσουμε τις άλλες πλευρές της θρησκείας της Μεγάλης Θεάς, μιας θρησκείας που είχε διαδοθεί από αρχαιοτά των χρόνων στα πιο απομακρυσμένα σημεία του ελληνικού κόσμου. Την επόμενη λοιπόν Παρασκευή θα ασχοληθούμε με τη λατρεία της Δήμητρας έξω από τα ελευσίνια μυστήρια, κύρια χαρακτηριστικά της λατρείας της Δήμητρας, τα θεσμοφόρια, οι κυριότεροι τόποι λατρείας της Δήμητρας, πλήθος ιερών, η λατρεία της Δήμητρας και της κόρης στην Αττική, τα ελευσίνια μυστήρια, η καθίδρυση των μυστηρίων, το νόημα των μυστηρίων, η υποδιέρεση των μυστηρίων, τα μικρά μυστήρια της Άγρας. Να είστε καλά, αγαπημένοι ακροατές, δύναμη φως, να χαμογελάτε και να περνάτε όμορφα. Καλό Σαββατοκύριακο, δύναμη φως, χαίρετε. Ευχαριστώ για την ακροασή σας.